Θα ξαφνιαστείς πάρα πολύ όταν δεις να επιστρέφει το πρόσωπο που αγάπησες πάρα πολύ με την ψυχή σου. Βγαίνει πάρα πολύ έντονα επιστροφή. Δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει το καλοκαίρι μεταξύ σας. Εσύ γράψε σχόλιο «Έτσι έγινε», κάνε like και εγγραφή στο κανάλι. Βλέπω ότι σου έδωσε ελπίδες, αλλά οι ελπίδες πήγαν χαμένες γιατί βγαίνει η φυγή του προσώπου. Όμως σου έχω καλά νέα. Αυτό το άτομο θα επιστρέψει, θα στείλει μήνυμα, θα είναι άκρος στεναχωρημένο. Ότι και καλά θεώρησε ότι αν αφήσει λίγο το χρόνο ότι μπορεί να θεραπευτείς, να ηρεμήσεις, να ξεχάσεις τον πόνο που σου προκάλεσε ή τα ψέματα που σου είπε. Βγαίνει και η στεναχώρια σχετικά με τσακωμούς. Και αυτό θα σου το πει. Αυτό το άτομο θεώρησες ότι το μόνο που ήθελε από σένα είναι να σε κατακτήσει και τίποτα άλλο. Από την άλλη εσύ βλέπω ότι βίωσες μεγάλη αγάπη και τεράστια απόρριψη. Αλλά από την αρχή είχες αμφιβολίες για αυτό το άτομο, ότι μπορεί να